Ξέρεις, σήμερα όλοι ψάχνουμε έναν τρόπο να βγάλουμε κάτι παραπάνω χωρίς να χάσουμε τον χρόνο μας ή την ελευθερία μας. Και εγώ το ίδιο ένιωθα μέχρι που ανακάλυψα έναν διαφορετικό δρόμο. Ίσως αυτό να είναι και για σένα. Μαζί με τη Momentum Team και την DXN δουλεύουμε με φυσικά προϊόντα ευεξίας που έχουν αλλάξει ζωές σε πάνω από 180 χώρες. Φτιάχνεις το δικό σου εισόδημα απλά βοηθώντας άλλους να νιώσουν καλύτερα. Είναι απλό, ανθρώπινο και λειτουργεί. Το πιο ωραίο, δεν είσαι μόνος σου. Υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων που σε καθοδηγεί, σε στηρίζει και σου δείχνει βήμα-βήμα πώς να πετύχεις. Μαθαίνουμε, εξελισσόμαστε και προχωράμε μαζί. Ξεκινάς απλά λίγες ώρες την εβδομάδα και σιγά σιγά μπορείς να χτίσεις κάτι που σου δίνει περισσότερη ασφάλεια, ελευθερία και επιλογές. Όλα ξεκινούν από μία μικρή απόφαση. Αν μέσα σου ξέρεις πως αξίζεις κάτι παραπάνω, αν θες να δημιουργήσεις ένα καλύτερο μέλλον για σένα και τους γύρω σου, τότε έλα να γνωρίσεις τη Momentum Team.